Ο κόσμος μας είναι μεγάλος και όμορφος. Υπάρχουν πολλά να αγαπήσουμε και να εκτιμήσουμε στον κόσμο μας. Αλλά παρόλη την ομορφιά, όλοι πρέπει να παραδεχτούμε ότι ο κόσμος μας έχει σπάσει. Κοιτάξτε τριγύρω. Βλέπουμε βάσανα, αρρώστιες και θάνατο. Βλέπουμε απληστία, μίσος και πόλεμο. Γιατί είναι τόσο σπασμένος ο κόσμος μας? Ο κόσμος μας δεν ξεκίνησε σπασμένος. Ο Θεός δημιούργησε τα πάντα πολύ καλά. Αλλά όταν τα πρώτα ανθρώπινα όντα επαναστάτησαν εναντίον του Θεού, έφεραν την καταστροφή στον κόσμο. Η συνέπεια της απόρριψης του Θεού, του δότη της ζωής, ήταν τα βάσανα, η ασθένεια και τελικά ο θάνατος. Η τέλεια αρμονία και η σχέση τους με τον Θεό διακόπηκε. Από τότε όλοι μας έχουμε απορρίψει τον Θεό με τον δικό μας τρόπο. Είμαστε σπασμένοι. Η συντριβή μας μπορεί να φανεί στον εγωισμό και στην αδικοπραγία, μεγάλη ή μικρή. Μπορεί να μην βλέπουμε τους εαυτούς μας ως τρομερά αμαρτωλούς ανθρώπους, αλλά όλοι έχουμε πέσει κάτω από το μέτρο της τελειότητας του Θεού. Απορρίπτοντας τον Θεό, επιλέψαμε τον θάνατο, τον σωματικό και πνευματικό θάνατο, χωρισμένοι από τον Θεό για πάντα μέσα στην συντριβή μας. Πολλοί άνθρωποι προσπαθούν να ξεφύγουν από τη θράψη που νιώθουν μέσα τους. Μερικοί δοκιμάζουν ναρκωτικά ή αλκοόλ για να μουδιάσουν τον εσωτερικό πόνο. Άλλοι προσπαθούν να ξεπεράσουν την ενοχή τους για αδικήματα κάνοντας καλές πράξεις, ελπίζοντας να αντισταθμίσουν τα κακά τους. Ενώ άλλοι δεν σταματούν να σκεφτούν την αδικία τους, αλλά μάλλον επιδιώκουν την ευχαρίστηση και ζουν για το σήμερα με την ψευδαίσθηση ότι όλα θα πάνε καλά στο τέλος. Οι άνθρωποι έχουν δοκιμάσει πολλούς τρόπους, αλλά κανένας από αυτούς τους τρόπους δεν λειτουργήσαν ποτέ για να ξεφύγουν από το σπάσιμο τους. Η μόνη απάντηση για τα σπασίματά μας είναι ο Θεός. Στην δικαιοσύνη Του, ο Θεός δικαίος απαιτεί να πληρώσουμε την ποινή για τις αμαρτίες μας, αλλά στο έλεος Του θέλει να μας σώσει από την αμαρτία μας. Έτσι αποφάσισε μια λύση. Ο Θεός μας αγάπησε τόσο πολύ που έστειλε τον Ιησού Χριστό να μας σώσει. Ο Ιησούς ήταν κάτι περισσότερο από προφήτης. Ήταν και είναι ο Θεός. Ο Ιησούς έζησε μια αναμάρτητη ζωή και ως Θεός πέθανε στον Σταυρό για να πληρώσει την υπέρτατη ποινή για την αμαρτία μας. Πήρε τον θάνατο που μας αξίζει επειδή απορρίψαμε το Θεό για να μπορέσουμε να συγχωρηθούμε. 3 μέρες μετά το θάνατό Του αναστήθηκε ξανά
αποδεικνύοντας ότι είναι Θεός και έχει εξουσία πάνω στην αμαρτία, τον θάνατο και την κόλαση. Ο Ιησούς είναι ζωντανός σήμερα και θέλει να έρθει στη ζωή σας για να σας βοηθήσει να ξεπεράσετε την συντριβή και την αμαρτία. Θέλει να σας δώσει την ελπίδα της αιώνιας ζωής. Εάν στραφείτε στον Ιησού και τον Ιησού μόνο για σωτηρία από τις αμαρτίες σας, Αυτός θα σας συγχωρήσει για τις αμαρτίες σας και θα σας αποκαταστήσει σε μια σωστή σχέση με το Θεό και θα σας βοηθήσει να ξεπεράσετε το σπάσιμο σας. Θα τον δεχτείτε? Πες του ότι είσαι σπασμένος μέσα στην αμαρτία και ζήτησε από Αυτόν και μόνο Αυτόν να σε συγχωρήσει. Δεν θα απορρίψει κανέναν που έρχεται αληθινά να τον δεχτεί. Ο κόσμος έχει σπάσει, αλλά δεν χρειάζεται να είσαι εσύ σπασμένος. Θα στραφείς στον Ιησού